Μέσα από την ανταλλαγή κάνεις φιλίες. Αυτό είναι το κυριότερο. Η αλληλεγγύη είναι κάτι που προχωράει. Πάει χέρι με χέρι, πάει στην κοινωνία, πάει και μπορεί να αλλάξει καταστάσεις πια, έτσι, και να πάμε σε μια πιο όμορφη εποχή και πιο ανθρώπινη. Η υπερκατανάλωση δεν νομίζω ότι λειτουργεί πια σε κανέναν μας. Δηλαδή, θυμάμαι κάποτε που λέγανε shopping therapy. Αυτό δεν υφίσταται, έτσι, γιατί καταρχήν δεν έχει τέτοια αξία το χρήμα, γιατί δεν υπάρχει. Με την εμπειρία μας είδαμε ότι ο κόσμος νιώθει πολύ πιο κοντά σε κάποιον άλλον όταν χαρίζει και ανταλλάσσει κάποια αγαθά που δεν χρησιμοποιεί πια. Το baby fit είναι το μωροκατόρθωμα, είναι από το μωρό, και το fit που είναι το κατόρθωμα. Είναι μια έννοια που την εφήβραμε εγώ και η Εβίτα και είναι μια έμπνευση που έχει βγει από τα παιδιά μας και σημαίνει ότι κάθε τι που κάνουμε για τον κόσμο για να είναι καλύτερος για τα παιδιά μας είναι ένα κατόρθωμα. Ξεκινάμε να κάνουμε τον κόσμο μας καλύτερο μέσω από την ανταλλαγή παιδικών ειδών που με αυτόν τον τρόπο κάνουμε καλό στο περιβάλλον γιατί καταναλώνουμε λιγότερο. Η λιγότερη κατανάλωση ελπίζουμε να έχει και επίπτωση στην παραγωγή. Οπότε καταναλώνονται λιγότερες πρώτες ύλες για την παραγωγή παιδικών ειδών, τα οποία αποτελούνται από πλαστικά, από υφάσματα, τα οποία είναι και και χρειάζονται και πολύ νερό τα υφάσματα για να δημιουργηθούν. Και στην ενέργεια, να μην καταναλώνεται ενέργεια και ελπίζουμε το αποτύπωμα του καθένα μας στο περιβάλλον να μειώνεται και να γίνεται όσο το ποδαράκι ενός μικρού παιδιού. Το Baby Fit είναι ένας χώρος που έρχονται υλικά και τα υλικά αυτά έχουν και κατηγορίες. Δηλαδή είναι κάποια υλικά που χρησιμοποιούνται, κάποια υλικά που δεν χρησιμοποιούνται καθόλου και κάποια υλικά που μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε κάποια εργαστήρια, που είναι ένα άλλο κομμάτι του Baby Fit, που εκεί φυσικά χρειαζόμαστε χέρια για να δημιουργήσουμε και να φτιάξουμε καινούργια πράγματα με νέα ψυχή, νέο ύφος, από κάτι που δεν χρησιμοποιείται πια καθόλου. Είναι για πέταμα. Δεν πετάμε τίποτα στο Baby Fit. Μαζεύουμε τα πάντα. Δεν πετάμε τίποτα, όλα τα ανακυκλώνουμε, όλα βρίσκουν κάτι να γίνουνε και τα παιδιά. Τα παιδιά που παίρνουν αυτό το παράδειγμα και έρχονται οι μανάδες και μας λένε έκανα τώρα, αλλάξαμε τα αυτά. Μου είπαν τα παιδιά να τα δώσουμε στο Baby Fit. Δηλαδή, χωρίς άγχος, χωρίς πώς θα το αποχωριστούν, πώς τα παιδιά μαθαίνουν και καταλαβαίνουν, τα ασπάζονται, μικρά παιδιά και τα μεγαλύτερα και γίνεται τρόπος ζωής. Και αυτό είναι μεγάλο κατόρθωμα για όλους μας να αλλάξουμε τον τρόπο ζωής μας.